Καλημέρα, καλώς σε ακόμα βίντεο The Upgrades. Είμαι ο Πάνος. Σήμερα θα κάνουμε ένα vlog. Έχω κάποιες δουλειές να κάνω. Μία από αυτές είναι, δεν ξέρω αν θυμάστε, το Hyundai i20 του φίλου μου του Μανώλη που είχαμε βάψει στα τάσια. Ήρθε η ώρα να βάλει ζάντες, οπότε θα πάμε μαζί του να βάλουμε τις ζάντες πάνω. Και μετά αυτό που θέλω να κάνω, επειδή έχω βάψει τα τάσια ήδη στο Yaris, θέλω να ετοιμάσω τα τάσια να βάλω σε τα σίδερα που είναι από πίσω να μπουν τα κυκλικά που βάψαμε. Είναι να βάλω τα σηματάκια τα Toyota πάνω στα τάσια, να το κάνω ένα πλύσιμο και μετά να πάμε να τραβήξουμε το βίντεο που θα ανεβάσω ουσιαστικά με το βάψιμο και τα τάσια, τα πάντα με την παρουσίαση με όλα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε, να πάμε αρχικά να βάλουμε τις ζάντες του Μανώλη και τα λέμε μετά. Ναι. Το κάνω αυτό γιατί πάντα έχουμε καλά λάθη στο μόνοι τρένοι μπροστά. Ναι, θα τα βάλω μπροστά μου. Λάστιχα βάζεις όταν θέλεις. Δεν ισχύει αυτό που λέγανε πιο παλιοί καλοκαίρι, δεν βάζω λάστιχα γιατί θα κάουνε. Ωραία, καίγονται. Να ξέρεις ότι στην Ελλάδα τουλάχιστον πιο πολύ γλιστράει το καλοκαίρι παρά το χειμώνα. Το πριν και το μετά. Πες το πριν είναι καλύτερο. Όπως είδατε, έβαλα Μανώλη ζάντες στο i20. Το λέγαμε τους άλλους και από το προηγούμενο βίντεο που βάζαμε τα τάσια ότι κάποια στιγμή θα μπουνε. Οπότε τώρα αναμένετε να ξέρετε κάποια στιγμή θα πάμε να κάνουμε κάποια φωτογράφηση και με τα δύο αυτοκίνητα, λέγα και με αυτό και με το i20 ή μπορεί και για το Yaris, δεν ξέρω. Θα δείξει. Οπότε περιμένετε. Λοιπόν, σας αφήνω, πάω σπίτι να δούμε τι θα κάνουμε μετά. Γεια σας.
Λοιπόν, γύρισα από Ανατολή και πάω να σας δείξω λίγο πώς έχουν γίνει τα τάσια. Είδατε στο βίντεο λογικά τα πλάνα από τις ζάντες που βάλαμε, που έβαλε βασικά. Και τώρα πάμε να δούμε λίγο πώς έχουν γίνει τα τάσια. Τα άφησα μια ολόκληρη μέρα χθες και σήμερα έχει πάει μεσημέρι ήδη, οπότε θα έχουν στεγνώσει σίγουρα. Λοιπόν, δείτε τες. Βγήκανε πάρα πολύ ωραίες, παιδιά. Τα τάσια βασικά βγήκαν πάρα πολύ ωραία. Το μόνο που έχει μείνει είναι να βάλω τα σηματάκια πάνω. Εντάξει, μα δείτε τώρα εδώ, ήταν αυτό που ήταν γρατζισμένο πάρα πολύ, οπότε κάπως καλύφθηκε, αλλά δεν έκαναμε τεράστια διαφορά. Αλλιώς έχουν βγει πάρα πολύ ωραία. Το χρώμα είναι τέλειο. Και έχει πάρει και τη γυαλάδα από το βερνίκι. Και πάμε να βάλουμε τα σηματάκια πάνω. Αυτό είναι που ήταν το πιο κακό ουσιαστικά, που ήταν στην πίσω τη ζάντα. Εντάξει, όσο σώθηκε ήταν αυτό που βλέπετε. Δεν μπορεί να σωθεί άλλο, οπότε θα το βάλουμε πάλι σε αυτή. Οπότε έτοιμο αυτό, έτοιμο το πρώτο. Πάμε να βάλουμε και τα άλλα. Έτοιμο και αυτό, οπότε πλέον έχουν μπει και στα 4 και τα χτυπήρια που φαίνονται. Ήθελε αυτό το νικελάκι για να σπάσει λίγο. Και τώρα να βάλουμε απλά και τα μαύρα από πίσω, τα σιδερένια που βάψαμε, για να είναι έτοιμο να μπουν πάνω στο αυτοκίνητο. Λοιπόν, ήρθαμε κάτω στο Γιάρης να το ετοιμάσουμε για να μπουν πάνω τα τάσια, δηλαδή να πληθεί ουσιαστικά. Αλλά πρώτα πρέπει να βάλουμε την μπαταρία. Και γιατί πρέπει να βάλουμε την μπαταρία? Για δείτε λίγο το βιντεάκι και θα σας πω και μετά. Σήμερα ξεκίνησα να κάνω ένα άλλο βίντεο, κάτι για το Γιάρης. Αλλά όπως πήγα να βάλω μπροστά το Colt για να δω, να το κάνω λίγο μπροστά για να μπορέσω να βγάλω το Γιάρης, τελικά είχα θέμα με την μπαταρία, δεν έπαιρνε καθόλου μπροστά. Πάλι τα ίδια. Οπότε έβαλα την μπαταρία ουσιαστικά του Γιάρης λίγο για να πάρει. Και τώρα έχω βάλει πάλι τη δική μου και κάνω μια βόλτα, μήπως και φορτίσει. Έχω ανάψει air conditioning, έχω ανάψει τα πάντα, μήπως και δώσει λίγο ρεύμα τώρα και φορτίσει. Οπότε για να δούμε. Με αυτές τις μπαταρίες δεν με θέλουν καθόλου οι μπαταρίες, πραγματικά δεν γίνεται, δεν υπάρχει αυτό που γίνεται. Λοιπόν, όπως είδατε στο βίντεο, πριν κάτι μέρες πήγα να βάλω μπροστά το Colt και πάλι δεν έπαιρνε λόγω της μπαταρίας. Είχα καμιά εβδομάδα να το βάλω μπροστά και από ό,τι φαίνεται τελείωσε η μπαταρία πάλι. Έβαλα του Γιάρης λίγο για να μπορέσει να πάρει μπροστά, πήρε μπροστά, ξανά έβαλα τη δική μου. Οπότε τώρα δουλεύει ok, το βάζω κάθε μέρα για να είμαι σίγουρος και δεν έχει κανένα πρόβλημα. Οπότε τώρα πάμε να βάλουμε του Γιάρης την μπαταρία μέσα για να το βγάλουμε έξω να το πλύνουμε. Φύγαμε. So what you cooking?